Θα κάνουμε μία σουσαμόπιτα. Θα την κάνουμε σε στυλ σαραγλί, σε μπουκίτσες. Και θα σου δείξω εγώ την τεχνική πώς είναι το φύλλο και όλα αυτά που βάζουμε μέσα. Ωραία. Με το σουσάμι θα ξεκινήσουμε. Φαντάζομαι ότι το θες καβουρδισμένο. Καβουρδισμένο για να βγάλει όλα τα αρώματά του και τα έλαιά του. Λοιπόν, διότι σουσάμι που δεν είναι καβουρδισμένο είναι άνοστο. Τελείως. Αυτό βέβαια υπάρχουν και σουσάμια τα οποία είναι προ-καβουρδισμένα, όπως είναι αυτό, αλλά δεν έχει σημασία αυτό. Εμείς θέλουμε να του δώσουμε τη φρεσκάδα και το άρωμα που θα βγάλει την ώρα που το καβουρδίζουμε. Αλλά αυτό τι θέλει τώρα το σουσάμι είναι και πάρα πολύ ευαίσθητο. Θέλει χαμηλή φωτιά και προσοχή ανακάτεμα. Όταν θα αρχίσει να σκουραίνει και θα το αισθανθούμε και στη μύτη μας, στη μυρωδιά που θα βγάζει από τα ελαιά του, θα το αποσύρουμε για να μην μας καεί. Λοιπόν, αυτό μας χωμύρισε, Στέλλα, νομίζω ότι είναι έτοιμο, Και θα το βάλω εγώ στο blender μαζί με το καρύδι, να το σπάσουμε όλο. Το κατεβάζουμε και στο παραδίδω. Από εδώ και πέρα δεν ξέρω. Το δείξω. Τι μέλι γενέστε. Θα το βάλουμε στο blender. Σιγά σιγά. Αυτό είναι σπάνιο στη συνταγή να το βρούμε αλυσμένο το σουσάμι. Γιατί συνήθως είναι ολόκληρο. Ναι, είναι πιο νόστιμο, δεν κάθεται στο δόντι. Δεν κολλάει στα δόντια που έχει αυτό το εκνευριστικό. Επίσης είναι μια τροφή που είναι γεμάτη βιταμίνες, απίστευτα θρεπτικό. Αυτό θα το ενώσουμε με τη ζάχαρη, την κανέλα και το γαρίφαλο και τη φρυγανιά. Και θα έχουμε τη ζύμη για το σαραγλί. Ζάχαρη. Φρυγανιά για να σταθεροποιήσει όλο το υλικό και να κρατάει και τα υγρά από τα σιρόπια. Το γαρίφαλο θα δώσει το απόλυτο άρωμα. Βάζεις μπόλικο γαρίφαλο, Εντάξει. Και κανέλα. Και ένα από τα δύο θα βάλεις που θα ενισχύσει πιο πολύ. Το γαρίφαλο εμένα μου αρέσει πιο πολύ στα γλυκά από ότι κανέλα. Κατάλαβα, είναι και έχει πιο έντονη μυρωδιά. Και είμαστε ok για να γεμίσουμε το φύλλο μας. Το οποίο φύλλο είναι βηρητού, έτσι. Ναι, είναι πολύ ψηλό. Το βηρητού είναι το πιο ψηλό, είναι το ιδανικό για γλυκά. Για γλυκά. Μπορείς να κάνεις και γλυκές πίτες με αυτό. Ναι. Το απλώνουμε καλά. Θα χρειαστούμε 3 φύλλα. Πάρω 2. Θα βάλω αυτό. 2 ή 3, είπες 3 φύλλα. Το ένα θα πάει πάνω μετά. Θα πανωτήσει για να μπορέσει να μου κλείσει το υλικό μέσα για να μην μου φύγει. Κατάλαβα, για να το δούμε. Γιατί δεν κατάλαβα ακριβώς, να σου πω την αλήθεια. Τώρα θα το δεις. Ευχαριστώ λίγο βούτυρο ή λαδάκι να βάλω εδώ πέρα. Έτσι. Ναι, λίγο ίσο για να κολλήσει το σουσάμι με το φύλλο. Ωραία. Και τώρα έχουμε το τρίτο φύλλο. 2-1 δηλαδή. 2-1. Πάνω, κάτω. Για να καθίσουμε το υλικό μέσα μας. Εδώ. Και αρχίζουμε και το διπλώνουμε. Σφιχτό ή το θέλουμε? Σφιχτό, θα σου πω τώρα. Ανάλογα με τι τρόπο θα το βάλουμε στο ταψί. Μπορούμε να το βάλουμε έτσι στο ταψί και να το γυρίσουμε. Έτσι. Και σιγά σιγά γύρω να το κάνουμε ανάλογα το ταψί. Σαλίγκαρο που λέμε. Αν έχουμε στρόγγυλο ταψί. Ναι. Και θα φύγει έτσι γύρω. Ναι. Θα γίνει ακτινωτό. Ναι. Μπορούμε να το κάνουμε μόνο έτσι. Να είναι μόνο έτσι. Αλλά εγώ θα σας δείξω έναν άλλον τρόπο που είναι ακόμα πιο. Όχι με τις ακρούλες. Που έχει φύγει, δεν είναι αυτό. Και θα τα βάλουμε 1-2 δάχτυλα. Εδώ. Και θα κάνουμε αυτό το γέμισμα. Είναι κάτι σαν. Τα κάνουμε μπουκίτσες, ατομικά δηλαδή. Μπορούμε να το κάνουμε και με άλλο τρόπο. Όπως θέλεις την κάνεις τη ζύμη. Να δώσουμε λίγο αυτό εδώ. Ωραία. Και σιγά σιγά θα αρχίσουμε τώρα να βάζουμε
Α, τα βάζουμε όρθια. Όρθια για ναι. Έτσι. Σφίγγουν αυτά, δεν σκορπάει. Αν θέλεις να δείξουμε και κάποιον άλλο τρόπο το πώς μπορείς να το κάνεις αυτό το φύλλο, να το σουρώσεις. Για δείξε μας και ένα σουρωτό. Και ένα σουρωτό. Α, και το κόβεις διαγώνια αυτό. Τώρα μέσα στη γέμιση μπορείς να βάλεις ό,τι θέλεις. Είναι κατά επιλογή. Μπορείς να τα βάλεις μόνο καρύδι, μπορείς να βάλεις μόνο... αμύγδαλο. Αμύγδαλο ή μόνο φιστίκι. Τα βάλαμε στο ταψί μας και στην τελευταία φάση τώρα πριν τα βάλουμε στο φούρνο, παραδοσιακά λιώνουμε βούτυρο. Τώρα εδώ θα βάλουμε μαργαρίνη για να το κάνουμε πιο ελαφρύ. Και μια κουταλιά σε καθένα. Και ρίχνουμε από πάνω μια κουταλιά σε καθένα. Γιατί αυτό είναι που θα κάνει το φύλλο τραγανό. Λοιπόν, αυτά τώρα πάνε στο φούρνο. Για πες μας οδηγίες. Τα σιροπιαστά ψήνονται στο 160, όχι παραπάνω. Ίσα να μην καεί, δεν θέλει τόσο δυνατή φωτιά. Γύρω στη 1 ώρα, 3 τέταρτα, ανάλογα και πόσο γεμάτο είναι το ταψί μας και τι μέγεθος ταψί θα χρησιμοποιήσουμε. Για αυτό το ταψί δηλαδή. Για αυτό το ταψί θα χρειαστούμε γύρω στα 40 λεπτά, στους 160. Για τη συνταγή σουσαμόπιτα θα χρειαστείτε ένα πακέτο φύλλο βηρητού, 3 φλιτζάνια σουσάμι, 1 φλιτζάνι καρύδια, μισό φλιτζάνι ζάχαρη, 125 γραμμάρια μαργαρίνη, 2 κουταλάκια του γλυκού κανέλα, 1 κουταλάκι του γλυκού γαρίφαλο σε σκόνη, 3 κουταλιές της σούπας τριμμένη φρυγανιά, 1 φλιτζάνι αραβοσιτέλαιο ή σισαμέλαιο και για το σιρόπι 3,5 φλιτζάνια ζάχαρη, 2 κουταλιές της σούπας μέλι, 3 φλιτζάνια νερό και 1 φέτα λεμονιού. Λοιπόν, αυτά είναι που μόλις τα βγάλει, όχι μόλις, τα έχουμε ψήσει από πριν για να κρυώσουν. Γιατί πρέπει για να τα σιροπιάσεις πρέπει να είναι κρύα, έτσι. Ένα να είναι ζεστό, ένα κρύο, ανάλογα τι θα κάνεις. Ωραία, λοιπόν, αυτά μας χωμυρίζουν εντωμεταξύ εδώ πέρα κανέλες, γαρίφαλα, σουσάμια. Και βάζουμε τώρα να φτιάξουμε σιρόπι. Κάνουμε ένα σιρόπι ελαφρύ, χωρίς να βάλουμε τίποτα μέσα. Μόνο μια φέτα λεμόνι θα βάλουμε. Ίσα-ίσα για να το χρησιμοποιήσεις σαν συντηρητικό, να μην ζαγαρώσει το σιρόπι. Λοιπόν, βάζουμε τη ζάχαρη. Το νεράκι. Και μόλις αρχίσει και πάρει βράση και είναι πολύ ζεστό το νερό, θα βάλουμε και το μέλι μέσα για να μπορέσει να λιώσει. Λοιπόν, αυτό άρχισε να βράζει, οπότε ρίχνουμε και το μέλι τώρα μέσα. Ένα σιρόπι όμως δεν είναι τόσο απλή υπόθεση. Δηλαδή λέμε τίποτα, δεν είναι ένα σιρόπι. Εγώ ποτέ δεν καταλαβαίνω πόσο πρέπει να βράσουμε ένα σιρόπι. Γιατί αν δεν το δέσεις αρκετά γίνεται χάλια. Αν το παραδέσεις επίσης χαλάει το γλυκό. Ναι. Κάπου το ενδιάμεσο είναι 7 με 10 λεπτά το πολύ. Από τη στιγμή που αρχίζει να βράζει. Μετράμε 7 λεπτά με 10. Αυτό είναι σημαντική λεπτομέρεια. Όταν κάνει τις πολύ μεγάλες φουσκάλες γενικότερα, όταν αρχίζει και κοχλάζει, τότε το αποσύρει. Και το μέλι. Βάλουμε και το λεμόνι. Το οποίο δεν θα μας το ζαχαρώσει, αλλά θα του δώσει και άρωμα. Το άρωμα, διακριτικό άρωμα, γιατί έχει ήδη πολύ αρωματικό αυτό, από μόνο του. Ο αφρός γίνεται από το μέλι. Αν θέλουμε, αν μας ενοχλεί, μπορούμε να το βγάλουμε. Είδες πολλά πράγματα από εμπειρία όταν τα κάνεις, τα νιώθεις από τη μυρωδιά. Ναι, τώρα το φαγητό είναι έτοιμο. Αυτό που σου δίνει η αίσθηση. Της οικειότητας με τη μαγειρική. Αυτό ακριβώς. Λοιπόν, αυτό τώρα. Λίγο ακόμα θέλει. 2 λεπτά. Ναι. Λοιπόν, το σιρόπι μας είναι έτοιμο. Βγάζουμε το λεμόνι από μέσα. Και το παραδίδουμε στη στέλα. Ωραία. Για να το περιποιηθεί δεόντως. Ωραία. Και σιγά σιγά. Λοιπόν, είπαμε ότι το ένα είναι κρύο, το άλλο είναι καυτό. Πάντα υπάρχει. Ναι, τα δύο.
Θέλει να είναι. Όλα τα πράγματα να τα κάνεις βιαστικά, να τα κάνεις τσαπατσούλικα. Όλα αυτά είναι το δικό σου χρόνο και στη δικιά σου θερμοκρασία. Στην ουσία, εγώ νομίζω ότι τα μυστικά του γλυκού αυτού, του σιροπιαστού γλυκού, είναι το φύλλο που πρέπει να είναι πάρα πολύ λεπτό. Ναι. Το φύλλο βηρητού είναι το καλύτερο. Χαμηλό ψήσιμο, σε χαμηλό φούρνο, ναι, μέχρι να γίνει τραγανό και να φύγουν όλα τα υγρά σιγά-σιγά, να στεγνώσουν μέσα. Και μετά είναι το σιρόπιασμα, το υπομονετικό. Και το ένα κρύο, το άλλο ζεστό. Νομίζω αυτά είναι τα μυστικά. Δεν χρειάζεται κάτι παραπάνω. Ωραία, αυτά πλέουν τώρα μέσα στο σιροπάκι τους. Αυτά τα αφήνεις να ρουφήξει κάποια ώρα. Θα ρουφήξουνε και όσα σας μείνουν μέσα στο ταψί θα τα τουμπάρετε σιγά όποτε περνάτε από διπλά και δεν τα τρώτε. Θέλω μια συνεχή επαφή. Θέλω μια συνεχή επαφή για να ανεβοκατεβαίνει το σιρόπι και να μην ζαχαρώνουν. Αυτό δηλαδή όλο που βλέπετε, η θάλασσα, σε λίγο θα ρουφήξει όλο. Θα γίνει άμποτης και παλήρια, θα εξαφανιστεί. Λοιπόν, μπορούμε σερβίρουμε ένα. Όχι ένα, πιστεύω ότι το πιάτο που έχουμε μπορούμε να βάλουμε 3-4. Για να δούμε. Και τώρα θα σου βάλω ένα άλλο υλικό που έχει η δικιά μου περιοχή. Το πετιμέζι. Φοβερό προϊόν και το πετιμέζι. Είναι εντάξει. Το χρησιμοποιούμε πάρα πολύ στα γλυκά μας. Όσο μπορούμε. Κάνουμε ρετσέλια με αυτό. Ναι. Κάνουμε γλυκά κουταλιού, τα οποία αντικαταστούμε το ζάχαρη με το πετιμέζι. Και εδώ το κάνεις εσύ για ντεκόρ τώρα, το κάνουμε έτσι? Για ντεκόρ, ναι. Α, κάνεις τέτοια, μοντέρνα. Ναι, το σημαντικό είναι να παντρέψεις τη γεύση που έχει σε μια περιοχή με μια μοντέρνα διάσταση του σήμερα. Λοιπόν, σας αποχαιρετάμε γλυκά με μια γλυκιά μπουκιά. Στελίτσα, μου σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Μου να είσαι καλά. Αύριο και πάλι μαζί. Γεια σας. Γεια σας.